Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαστε και σήμερα κοντά σας, όπως κάθε Κυριακή, στη 1:30 το μεσημέρι, για να σας δείξουμε τις προτάσεις μας, αλλά και για να σας δώσουμε λύσεις για θέματα που αφορούν το σπίτι. Σκοπός μας είναι να προβάλλουμε τα κίνητά σας εύκολα, γρήγορα, οικονομικά και χωρίς ταλαιπωρία. Πώς γίνεται αυτό? Στέλνουμε τα τηλεοπτικά μας συνεργεία και βιντεοσκοπούν το χώρο σας με εσωτερικά και εξωτερικά πλάνα και το προβάλλουμε στην εκπομπή μας με την απίστευτη προσφορά των 50 ευρώ ανά ακίνητο. Συγχρόνως γίνεται καταχώρηση του βίντεο στην ιστοσελίδα μας www.realtvestate.gr. Εδώ θα ήθελα να χαιρετήσω τους σημερινούς μας καλεσμένους. Τον κύριο Γιώργο Οικονομίδη, πολιτικό μηχανικό και κατασκευαστή. Καλησπέρα σας. Και τον κύριο Χριστοδουλάκη Αποστόλη, φοροτεχνικό και οικονομολόγο. Καλησπέρα σας. Εδώ, κύριοι, θα ήθελα να δούμε τι μας είπε ο κύριος Παραδιάς, πρόεδρος Ομοσπονδίας Ιδιοκτητών Ακινήτων Ελλάδας. Πάμε λοιπόν να δούμε. Η ακίνητη ιδιοκτησία σήμερα στη χώρα μας αντιμετωπίζει κάποιες πρωτόγνωρες συνθήκες πραγματικής κατεδάφισης της από πολλούς και διάφορους παράγοντες. Πρώτα από την ίδια την αγορά, αλλά στη συνέχεια όμως από την ίδια την πολιτεία, με βάση μια σειρά φορολογικά μέτρα πρωτοφανούς έντασης και θα μπορούσαμε να πούμε αγριότητας, τα οποία μάλιστα θα εκδηλωθούν από σήμερα μέχρι το τέλος της φετινής χρονιάς με την αποστολή των λογαριασμών πληρωμής και του ΕΤΑΚ του 9 μαζί με την έκτακτη εισφορά και του ΦΑΠ του 10 αλλά και του ΦΑΠ του 2011, με επικρεμάμενη την αύξηση και των αντικειμενικών αξιών των ακινήτων σε μια περίοδο που μόνο για μειώσεις αντικειμενικών αξιών και ιδιαίτερα συντελεστών εμπορικότητας θα έπρεπε να μιλάμε. Είναι γνωστό το πρόβλημα με τα ξενίκια στα καταστήματα που σε πολλές περιοχές ξεπερνούν το 50%, με τα ξενίκια στα γραφεία που φτάνουν το 75% και ακόμη παραπάνω, με το αζήτητο των περισσότερων ακινήτων στη χώρα, με την αδυναμία απόκτησης οποιοδήποτε εισοδήματος για να αντιμετωπιστούν οι φορολογικές υποχρεώσεις και με την κατεδάφιση και των μισθώσεων μέσα από καινούργιες διαδικασίες που δίνουν δυνατότητες στους μισθωτές να συμπεριφέρονται αυτοί όπως θέλουν στις εμπορικές μισθώσεις. Το κλίμα αυτό πρέπει να στραφεί το συντομότερο για το συμφέρον πρώτα απ' όλα της ίδιας της οικονομίας και της κοινωνίας μας. Η οικονομία μας έχει μια άμεση εξάρτηση από την οικοδομή. Η οικοδομή είναι μια κινητήρια δύναμη σημαντική. Δεν μπορεί να είναι η μεγαλύτερη, δεν πρέπει να είναι αποκλειστική, όμως στο όποιο μείγμα οικονομίας προσπαθούμε να στήσουμε για να πάμε σε αυτό που λέμε ανάπτυξη, αν λείπει ο παράγοντας οικοδομή, ας μην περιμένουμε την ανάπτυξη. Στο πλαίσιο του μεσοπρόθεσμου προγράμματος κυβέρνησης για εξοικονόμηση εσόδων και μείωση του ελλείμματος, το Οικονομικό Επιτελείο σκέφτεται να λάβει κάποια καινούργια μέτρα, τα οποία έχουν να κάνουν με την αύξηση της φορολογίας των ακινήτων, με τη μείωση του αφορολόγητου στο φόρο ακίνητης περιουσίας, αλλά και την αναπροσαρμογή των αντικειμενικών αξιών. Σε μια ήδη βεβαρημένη κτηματαγορά, αυτό θεωρώ ότι δημιουργεί έναν έξτρα πονοκέφαλο και μια κακή ψυχολογία, θα έλεγα. Θα ήθελα να μου σχολιάσετε και να μου πείτε ποια είναι η άποψή σας για αυτά τα νέα μέτρα που έρχονται. Και να ξεκινήσω από εσάς, κύριε Οικονομίδη. Το θέμα σας είναι αντικείμενο της νέας επιστήμης του χάους, κύριε Φανέ. Εγώ συμφωνώ μαζί σας ότι πραγματικά αυτά τα νέα μέτρα θα φέρουν μεγαλύτερα προβλήματα στην κτηματαγορά. Βεβαίως και θα δημιουργηθεί και πονοκέφαλος και πανικός και σύγχυση στον κόσμο, έστω σε έναν βαθμό. Και αυτό γιατί ήδη το ακίνητο είναι επιβαρημένο με πάρα πολλούς φόρους. Το ακίνητο έχει από το 2006 ΦΠΑ και μάλιστα πλέον 23%. Έχει ενιαίο τέλος ακινήτων, το οποίο αντικαταστάθηκε βέβαια με το φόρο ακίνητης περιουσίας. Αλλά δεδομένου το ότι προβλέπεται μείωση του ορίου από τις 400.000 στις 300 ή ίσως και 250.000 ευρώ στο σύνολο στην αντικειμενική αξία, σημαίνει ότι θα έχουμε έναν επιπλέον πονοκέφαλο, έναν επιπλέον φόρο. Έχουμε τέλος ακίνητης περιουσίας, έχουμε δημοτικά τέλη, έχουμε φόρους γονικών παροχών, φόρους κληρονομιών. Συν τις έξτρα εισφορές που κατά διαστήματα το 2009, ναι, το 2009 είχαμε έξτρα εισφορά στους ανθρώπους με μεγάλης ακίνητης περιουσίας, με αποτέλεσμα ένας άνθρωπος να πληρώσει για το 2009 και ΕΤΑΚ και φόρο ακίνητης περιουσίας και φόρο μεγάλης ακίνητης περιουσίας. Και δεν ξέρουμε και τι άλλο. Δηλαδή, το αντικείμενο αυτό του ακινήτου πόσες φορές θα φορολογηθεί?
Πόσους φόρους θα πάρει πάνω? Ξέρω ότι θα μπορούσατε να μακρηγορήσετε πολύ, γιατί είναι και το θέμα. Ναι, γιατί θα έπρεπε να θίξουμε ένα θέμα των τουριστικών ακινήτων που έχει να κάνει με την εισαγωγή συναλλάγματος και το πόσο όμως θα ήθελα η νέα φορολογία θα δυσκολεύσει την κατάσταση. Τον κύριο Χριστοδουλάκη. Καλησπέρα σας. Αυτό που λέτε, εγώ θέλω να τονίσω ότι είναι ήδη βεβαρημένη η αγορά. Και έχουμε το εξής φαινόμενο, ότι η κυβέρνηση και το κράτος γενικότερα αντιμετωπίζει το ακίνητο όπως ακριβώς αντιμετωπίζει το μισθωτό και το συνταξιούχο, δηλαδή σαν κάτι δεδομένο, το οποίο δεν μπορεί να μετακινηθεί, να πάει πουθενά και το οποίο το έχει εκεί πέρα και λέει είναι η εύκολη λύση δηλαδή σαν αντικείμενο. Από την άλλη έχει δίκιο ο κύριος Οικονομίδης, ο οποίος θίγει ότι η κατοικία γενικότερα και το ακίνητο έχουν ένα σωρό φόρους. Δηλαδή, αν διαβάσουμε εδώ πέρα βιβλία αξιόλογων συγγραφέων όπως ο κύριος Σεϊμένης, εδώ πέρα θα δούμε αναλυτικά 55 φόρους και πάνω στο ακίνητο. Και όλα αυτά τα μέτρα θα επιβαρύνουν ακόμα περισσότερο το εισόδημα των καταναλωτών γενικότερα, αλλά και σε συνδυασμό με την κακή οικονομική συγκυρία, η οποία δεν ευνοεί και τις επενδύσεις και την ανάπτυξη των επιχειρήσεων γενικότερα, δημιουργεί μια έτσι τραγική εικόνα για την αγορά των ακινήτων. Και αν μου επιτρέπετε, και αυτό που σας έλεγα στην αρχή, το σπουδαιότερο, ακόμα σπουδαιότερο δηλαδή, αυτό είναι ότι στην περίοδο που η χώρα μας έχει ανάγκη από χρήματα, έχει ανάγκη από εισαγωγή συναλλάγματος και που μπορεί να στηριχθεί και στο εμπορικό ακίνητο και στο τουριστικό κυρίως ακίνητο, ακόμα και στο αστικό όμως ακίνητο, να το πουλήσει δηλαδή, να πουλήσει εξοχικές κατοικίες, γραφεία σε ξένους επενδυτές, σε ξένους ιδιώτες και να εισάγει συνάλλαγμα, έρχεται να βάλει καινούργια και περισσότερα εμπόδια φορολογικά, να δημιουργήσει ένα κλίμα χάους στο φορολογικό. Πέστε μου κάτι. Να κάνω, συγγνώμη, πριν κάνω την επόμενη ερώτηση, να επισημάνω ότι και όχι μόνο αυτό, αλλά και σε ήδη ανεκμετάλλευτα ακίνητα. Δηλαδή, όλοι αυτοί οι φόροι θα πέσουν και σε ανεκμετάλλευτα ακίνητα, αλλά και σε ακίνητα τα οποία έχουν αδιάθετα και κατασκευαστικές εταιρείες, οι οποίες είναι ήδη ζημιογόνοι. Έλεγε η κυβέρνηση ότι θα προωθήσει και προωθεί την κατάργηση του πόθεν έσχες για όλα τα ακίνητα και για συγκεκριμένο χρονικό διάστημα. Αυτό που θα το προωθήσει η κυβέρνηση θα έφερνε κάποια ρευστότητα στην αγορά. Εκεί που περιμέναμε λοιπόν ότι θα γίνει αυτό, ήρθαν οι κακές ειδήσεις. Τελικά, μήπως μέσα στις κακές ειδήσεις, αυτή η αύξηση των αντικειμενικών αξιών, υπάρχει περίπτωση να φέρει κάποιους καταναλωτές, κάποιους υποψήφιους αγοραστές να τρέξουν ίσως, να κάνουν αγορές για να ωφεληθούν από την τωρινή. Να αισθανθούν ένα μικρό ας πούμε, πανικό και να τρέξουν. Δεν ξέρω. Λέω μήπως. Όλοι μας είμαστε πολίτες και είμαστε και αγοραστές. Όλοι μας είμαστε καταναλωτές. Και όλοι ζούμε στο καθεστώς. Έστω καθεστώς φόβου, αν θέλετε. Μπορεί να λειτουργήσει ως πυροτέχνημα αυτό και μπορεί κάποιοι άνθρωποι να αποφασίσουν να κάνουν την κίνησή τους της αγοράς. Λίγο σύντομο θέλω να αλλά μετά η αγορά προβλέπεται να παγώσει. Θα είναι πυροτέχνημα λοιπόν. Φοβάμαι πως ναι. Συμφωνώ ότι αυτές οι εξαγγελίες θα γίνουν αύξηση των αντικειμενικών. Θα βάλουμε φόρους, θα κάνουμε το ένα, θα κάνουμε το άλλο. Δημιουργούν βραχυπρόθεσμες κινήσεις στην αγορά, δηλαδή κάποιοι πανικοβάλλονται, κάποιοι όχι. Αλλά από την άλλη, αυτός ο μηχανισμός των προσδοκιών έχει χαλάσει στην ελληνική οικονομία. Δηλαδή, δεν ξέρουμε τι να περιμένουμε, δεν ξέρουμε τι να πιστέψουμε, δεν ξέρουμε τι μπορεί να γίνει αύριο. Οπότε, δεν μπορείς να προβλέψεις αν αυτό θα έχει θετικό, αρνητικό αποτέλεσμα ή αν τα έσοδα που πιθανόν να προκύψουν μελλοντικά θα είναι όντως πραγματοποιήσιμα ή όχι. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον κύριο Χριστοδουλάκη, ευχαριστώ πολύ, και τον κύριο Οικονομίδη. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Και θα ήθελα να περάσουμε να δούμε κάτι χρήσιμο, την εταιρεία Diva Plast. Diva System. Σύγχρονα συστήματα στήριξης. Και για το πλέγμα στο μπαλκόνι σας, τέλος η ταλαιπωρία με το νέο πακεταρισμένο προϊόν Diva System. Χωρίς τρυπάνια και εργαλεία, μόνο με μια απλή κίνηση. Diva System. Σύγχρονα συστήματα στήριξης. Καλό μεσημέρι και σε εσάς που ανοίξατε τώρα την τηλεόρασή σας. Πάρτε μολύβι και χαρτί για να σημειώσετε τους κωδικούς των ακινήτων που θα δείτε. Πάμε να δούμε τα ακίνητά μας. Πωλείται στον Άγιο Στέφανο με ζωνέτα 240 τετραγωνικών μέτρων σε οικόπεδο 500 τετραγωνικά μέτρα, 3 επιπέδων, μασίφ εσωτερικές πόρτες και πατώματα, γκαράζ, κήπος, πετρόκτιστη μάντρα και τιμή 630.000 ευρώ. Διαθέτει θυροτηλεόραση, μεγάλο περιμετρικό κήπο με πηγάδι, ριάκι στον κήπο, μπάρμπεκιου, πόρτα ασφαλείας, κουζίνα με πάσο,
με εντυχισμένες οικιακές συσκευές γνωστής εταιρείας. Η κουζίνα βρίσκεται σε ενιαίο χώρο με το καθιστικό, το οποίο διαθέτει τζάκι, κρυφό φωτισμό στην ψευδοροφή. Βλέπουμε ότι τα δωμάτια έχουν και καμπύλες, υπάρχουν χωρίσματα με γυψοσανίδες, εσωτερική ξύλινη σκάλα, πολύ ωραία μπάνια, βεσέ. Ανεβαίνουμε στο άλλο επίπεδο, το οποίο και αυτό διαθέτει τζάκι, με κρυφούς φωτισμούς. Έχει μπαρ, μεγάλη βεράντα, με πολύ ωραία κουφώματα, ηλεκτρικά ρολά, αυτόνομη θέρμανση, πολύ μεγάλο και πάρα πολύ ωραίο μπάνιο, 2 παιδικά δωμάτια, μάστερ κρεβατοκάμαρα, τζακούζι, κρυφό φωτισμό στο μπάνιο, μεγάλες βεράντες, πολλά μπαλκόνια. Και εδώ πάμε στο κέντρο της Αθήνας, στην Πλάκα, για ένα διαμέρισμα 55 τετραγωνικών μέτρων, πρώτου ορόφου με 4 δωμάτια, air condition, φυσικό αέριο, προσφάτως ανακαινισμένο και με τιμή 250.000 ευρώ. Φωτεινό, με δρύινα πατώματα, air condition, κουζίνα σε ανοιχτόχρωμη απόχρωση, φωτεινή, μπάνιο ευρύχωρο. Εδώ βλέπουμε στο Σύνταγμα πωλείται ένα γραφείο 58 τετραγωνικών μέτρων, δευτέρου ορόφου, με 3 δωμάτια, με air condition, συναγερμό, χαμηλά κοινόχρηστα και με τιμή 250.000 ευρώ. Δρύινα πατώματα λοιπόν, air condition, ψευδοροφή από γυψοσανίδα με σποτάκια, dimmer στους διακόπτες, αυτόνομη θέρμανση, θυροτηλεόραση, κουζίνα, μπάνιο. Είμαστε στο κέντρο, στην περιοχή του Χίλτον. Διαμέρισμα 103 τετραγωνικών μέτρων, τρίτου ορόφου, με 2 υπνοδωμάτια, 2 μπάνια, παρκέ, τέντες, πόρτα ασφαλείας, επιπλωμένο και με τιμή 400.000 ευρώ. Είναι προσφάτως ανακαινισμένο, πόρτα ασφαλείας, ευρύχωρη τραπεζαρία, καθιστικό, κουζίνα με εντυχιζόμενες συσκευές, υπνοδωμάτια φωτεινά με δρύινα πατώματα, πολύ μεγάλες ντουλάπες, 2 μπάνια με μάρμαρα, ντουζιέρα. Το σπίτι είναι προσφάτως ανακαινισμένο, όπως είπαμε, βαμμένο με πολύ ωραία χρώματα, μπαλκόνια με τέντες που βλέπουν στο λικαβιτό. Καλή αγορά. Σας ευχαριστώ για τα καλά σας λόγια και για τη συμμετοχή σας και θα ήθελα να σας παρουσιάσω ένα περιοδικό για την παραλία, μια και είμαστε σε καλοκαίρι και θα ξεκινήσουμε και τα μπάνια. Ένα περιοδικό για εσάς που έχετε αγοράσει σπίτι και θέλετε, χτίζετε ή ανακαινίζετε σπίτι, και για να δούμε τι θα μας πει η Μαρία. Σε όποια διαδικασία και αν βρίσκεστε, το χτίζω, ανακαινίζω και κουζίνα εν μπάνιο σας δίνει τις λύσεις που χρειάζεται. 2 περιοδικά σε ένα. Λύσεις δομικές, διακοσμητικές, για να κάνετε το δικό σας χώρο τέλειο και ξεχωριστό. Κυκλοφορεί στα περίπτερα. 2 περιοδικά σε ένα, πλούσια σε ιδέες. Στις σελίδες τους θα ανακαλύψετε πώς να αξιοποιήσετε καλύτερα το χώρο σας και με μικρές λεπτομέρειες να βελτιώσετε την αισθητική του. Κυκλοφορεί στα περίπτερα μόνο με 3 ευρώ. Κυκλοφορεί τον Ιούνιο.